Σήμερα φτιάχνουμε ένα νηστίσιμο άλυμα με ταχίνι, σοκολάτα και μέλι, χωρίς προσθήκη επιπλέον ζάχαρης, έτοιμο σε 2 λεπτά. Τη συνταγή με τις ακριβείς ποσότητες σε γραμμάρια, καθώς και την περιγραφή, θα τη βρεις στο funturismo.com. 100 γραμμάρια κουβερτούρα με ποσοστό 54%. 200 γραμμάρια ταχίνι, ολικής άλυσης ή απλό. 70 γραμμάρια μέλι. 1 κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο. Πώς φτιάχνουμε το άλυμα? Κόβουμε σε μικρά κομμάτια την κουβερτούρα και τη λιώνουμε στα μικροκύματα ή σε μπεν μαρί. Σε ένα μπολ αδειάζουμε τη λιωμένη σοκολάτα και προσθέτουμε το ελαιόλαδο. Ανακατεύουμε καλά. Προσθέτουμε το ταχίνι. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Funturismo. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Προσθέτουμε και το μέλι. Ανακατεύουμε πολύ καλά μέχρι να έχουμε ένα ομογενοποιημένο μείγμα. Το άλυμα είναι έτοιμο. Το φυλάμε σε γυάλινο βάζο. Μπορούμε να το διατηρήσουμε στο ψυγείο ή στο ντουλάπι. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Funturismo. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.